Καλημέρα φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο στην κατηγορία Sustainable Building και όπως βλέπετε στέκομαι αυτή τη στιγμή σε ένα κτίριο, σε μια οικοδομή στη Γερμανία, η οποία είναι μια ανακαίνιση από ένα παλιό στάβλο. Έχει διατηρηθεί ο ξύλινος σκελετός και η τύχη είναι δομημένη με ένα οικολογικό υλικό το οποίο λέγεται ασβεστοκάναβη, δηλαδή ένα μείγμα από ασβέστη, νερό και κάναβη. Λοιπόν, θα σας δείξουμε τις λεπτομέρειες, θα σας κάνουμε ένα tour, μια ξενάγηση στην οικοδομή, μέσα και έξω. Βρισκόμαστε λοιπόν στον πάνω όροφο του σπιτιού. Έχουμε 3 ορόφους, πάνω έχουμε τη στέγη, έχουμε ήδη επενδύσεις με γυψοσανίδα, η οποία θα στοκαριστεί και θα βαφτεί στο τέλος. Και μια ιδιαιτερότητα που έχει αυτό το σπίτι είναι τα παράθυρα εδώ στην οροφή, τα οποία είναι από πάνω μέχρι κάτω μονοκόμματα. Θα τα δούμε και έξω με τις λήψεις από τον drone. Η ξύλινη κατασκευή, ο σκελετός είναι ο παλιός, έχει διατηρηθεί και σε μερικά σημεία στους εσωτερικούς τοίχους έχουν μπει καινούρια ξύλα. Για παράδειγμα εδώ πέρα φαίνεται το παλιό ξύλο και το καινούριο. Όλα αυτά για να έχουμε τη στατικότητα του κτηρίου και την ασφάλεια. Η εξωτερική τύχη είναι με την ασβεστοκάναβη, την οποία θα δούμε αναλυτικά στον κάτω όροφο που φαίνεται καλύτερα ο τοίχος. Και εδώ βλέπουμε τα εσωτερικά, τα ξύλα από τους εσωτερικούς τοίχους. Αυτά έχουν βγαλθεί έξω, έχουν συντηρηθεί, εξεταστεί και ξαναμπήκανε μέσα στην παλιά τους θέση ή στην παρόμοια θέση. Φαίνονται που είναι καινούρια γιατί έχουν καινούριες βίδες. Οι εσωτερικοί τοίχοι θα κλειστούν μετά με τούβλα από πυλό και μετά θα ζωγραφιστούν. Για να καταλάβετε πώς γίνεται η κατασκευή, υπάρχουν έτοιμα προκατασκευασμένα τούβλα, τα οποία χτίζονται κλασικά επιτόπου, ή το μείγμα φτιάχνεται επιτόπου σε μια είδους μπετονιέρα με ασβέστη, νερό και κάναβη. Εδώ πέρα σε αυτή την οικοδομή έχουμε την κλασική μέθοδο που κάνουμε το μείγμα επιτόπου και μετά κάνουμε καλούπια και στιβάζουμε μέσα το υλικό και το πατάμε μέχρι να έχει μια πυκνότητα σωστή και μετά βγάζουμε τα καλούπια και το αφήνουμε να στεγνώσει. Γιατί ασβεστοκάναβη? Ασβεστοκάναβη έχει πολύ καλές θερμικές ιδιότητες, δηλαδή είναι ταυτόχρονα και μόνωση. Δεν καίγεται εύκολα γιατί έχει τον ασβέστη. Δεν δημιουργούνται μούχλες και μύκητες γιατί πάλι έχει τον ασβέστη σαν υλικό μέσα. Και έχει ένα πολύ πολύ καλή ιδιότητα να εξισορροπεί την υγρασία μέσα στο σπίτι. Έχουμε ένα πολύ άνετο και φυσικό κλίμα. Σε αυτή την οικοδομή λοιπόν έχουμε σαν καλούπι απ' έξω πλάκες από ξυλόμαλο, που είναι τέτοιες πλάκες εδώ. Είναι 4 εκατοστά πάχος και εδώ μπορούμε να δούμε πολύ καλά την πλάκα σαν καλούπι και μέσα την κάναβη. Από μέσα μετά έχουμε καλούπια συνήθως από πλάκες USB, τις οποίες μετά τις βγάζουμε σιγά σιγά και τα αφήνουμε να στεγνώσει. Συνολικά το πάχος του τοίχου εδώ πέρα είναι 20 εκατοστά ασβεστοκάναβη και 4 εκατοστά είναι σκύλο, το οποίο είναι η ελάχιστη ενεργειακή κλάση που μπορείς να έχεις εδώ στη Γερμανία. Στην Ελλάδα αυτό θα ήταν ένα πολύ καλό πάχος για μόνωση. Εδώ ήθελα να σας δείξω μια λεπτομέρεια. Βρισκόμαστε σε μια τουαλέτα και όπως βλέπετε πίσω μου έχουν μονταριστεί τα καζανάκια μέσα στον τοίχο, τα οποία τυπικά αυτά τα καζανάκια Geberit μπαίνουν σε κατασκευή με γυψοσανίδα και άμα γυρίσω την κάμερα
βλέπετε εδώ που είναι πολύ εύκολο να βάλουμε και εδώ άσβεστο κάναβι χωρίς πρόβλημα και μετά να σοβαντιστεί κλασικά με άσβεστο σοβά. Πολύ όμορφα. Τώρα είμαι ένα επίπεδο πιο κάτω, δηλαδή στον όροφο, και εδώ θα γίνουν τα υπνοδωμάτια και στη μέση από το κτίριο έχουμε ένα μεγάλο άτριο, δηλαδή ένα διόροφο ανοιχτό χώρο που θα είναι η είσοδος του σπιτιού και θα έχει μια σκάλα που θα ανεβαίνει πάνω, δηλαδή ένα πολύ ωραίο σπίτι. Και εδώ είναι η είσοδος, το επίπεδο το ισόγειο, όπως σας είπα πριν, θα είναι ένα μεγάλο διόροφο άτριουμ που θα έχει μια σκάλα πίσω και αυτά προς το παρόν. Αυτή λοιπόν ήταν η μικρή ξενάγηση εδώ στην οικοδομή με την αζωστοκάναβη. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν ενδιαφέρεστε για τέτοια κατασκευή, οικολογική κατασκευή στην Ελλάδα ή συγκεκριμένα στην Κέρκυρα, ελάτε σε επαφή μαζί μου, τα στοιχεία επικοινωνίας είναι στην περιγραφή κάτω στο βίντεο. Και παρακαλώ, αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε ένα like, γράψτε ένα σχόλιο αν έχετε απορίες και μην ξεχάσετε το subscribe και το κουδουνάκι για να μην χάσετε κανένα νέο βίντεο. Ευχαριστώ και τα λέμε.